Τι σημαίνει αυτός ο φάρος για εσάς τους ντόπιους? Ο φάρος αυτός εδώ ήταν η εικόνα της Μυκών, γιατί φαίνεται από τον Περαία. Από το Σύνιο φαίνεται αυτός ο φάρος και από την Καριά και από παντού. Κατάλαβες, είναι δηλαδή τι να πω, το μουσείο της Μυκών. Το μουσείο της Μυκών. Ναι. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Και εσύ να είσαι καλά. Θέλετε να μην τις πάρουμε. Κύριε Δήμαρχε, τι γίνεται? Γεια σας, γεια σας. Δήμαρχε, τι γίνεται? Κάνουμε καλά. Τι σημαίνει, κύριε Δήμαρχε, ο φάρος αυτός για το Μύκονο? Ιστορία περίπου 200 ετών. 200. 200 έτη. Έχει σώσει ζωές και ζωές όλα τα πλοία που περνούσαν από εδώ, γιατί όταν ξεκίνησε ο φάρος, να γίνεται ο φάρος, επί Χαριλάου Τρικούπη, έγινε γιατί έγινε ένα ναυάγιο. Εδώ δεν υπήρχε τίποτα και έγινε ένα ναυάγιο και ήταν αφορμή να γίνει ο συγκεκριμένος φάρος εδώ. Κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες εκείνη την εποχή, δεν υπήρχαν δρόμοι, δεν υπήρχε τίποτα, κουβαλούσαν με τα μουλάρια εδώ όλο αυτό το κτίριο για να γίνει τις πέτρες και όλα αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνετε λοιπόν, ήταν πάρα πολύ δύσκολο το εγχείρημα αυτό για εκείνη την εποχή. Όμως τα καταφέρανε, τον φτιάξαν αυτόν και πραγματικά έχει σώσει όλους τους ναυτιλόμενους. Σήμερα, κύριε Δήμαρχε, γίνεται μια έκθεση εδώ, πείτε μας δύο λόγια γι' αυτό. Ναι, αυτό είναι μια έκθεση με πρωτοβουλία του Δήμου Μυκών και χορηγία, αν θέλετε, του Δήμου Μυκών. Κάνουμε αυτή την έκθεση προκειμένου να ευαισθητοποιήσουμε όλες τις υπηρεσίες που εμπλέκονται στο συγκεκριμένο κτίριο, στο συγκεκριμένο μνημείο, μπορώ να πω. Ένα λεπτό, γιατί είναι μια συνέντευξη. Συγγνώμη. Ναι. Αυτό το μνημείο, το ιστορικό οι υπηρεσίες αυτές, ναι, οι το οποίες... οποίο θα ευαισθητοποιήσουμε αυτές τις υπηρεσίες, ναι βεβαίως, θα ευαισθητοποιήσουμε αυτές τις υπηρεσίες που εμπλέκονται στο συγκεκριμένο φάρο τον αρμενιστή, προκειμένου να υλοποιήσουμε κάποια πράγματα, να αναστηλώσουμε το συγκεκριμένο μνημείο, να βελτιώσουμε την εικόνα του, διότι αν πάτε μέσα πραγματικά είναι ερείπιο, και όλες αυτή η κίνηση με πρωτοβουλία της κυρίας Ζουγανέλ και του κυρίου Πάλμερ που έγιναν εδώ και 3 μήνες, δεσμευτήκαμε εμείς, το ζήτησαν αυτοί οι άνθρωποι και εμείς δεσμευτήκαμε να το κάνουμε, σήμερα το υλοποιούμε. Και με αφορμή τη συγκεκριμένη αυτή πρόταση, εμείς καλέσαμε και τον αρχηγό της υπηρεσίας Φάρων και Φανών προκειμένου να δει το πρόβλημα αυτή τη στιγμή που αντιμετωπίζουμε εδώ και να αναστηλώσουμε και πάλι είναι το φάρο. Ναι, να αναστηλώσουμε και πάλι το φάρο τον αρμενιστή, που για μας είναι μία ιστορία και σημαίνει πάρα πολλά για μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Έλα. Καπετάνιε, τι σημαίνει για τους Μυκονιάτες αυτός ο φάρος? Βρε κάνε ώστε τον καλό μάθημα. Ο αρμενιστής. Εντάξει, τι θα κάνουμε? Για πείτε μας δύο λόγια έτσι, τι σημαίνει για εσάς τους παλιούς, τους Μυκονιάτες? Ωραία, πολύ ωραία. Ελπίδα του νησιού, αλλά θέλει επιστολή. Είναι πολύ ωραία, δεν είχα βρεθεί ποτέ εδώ και ήρθα χτες Έχω έρθει, αλλά και μ' άρεσε που όπως είναι χτες η γιορτή του και ήρθα άσκοπα, αλλά σήμερα είναι εντάξει. Με είχα καλεσμένο, γιατί παίζω σαμπούνα. Α, παίζεις. Και ήταν 22 άτομα, τα 11 πεθάνανε το 1920 ποτέ. 1900. Μπράβο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Εγώ είμαι ο Γιακωμής Και ο από τότε πατεράκης. κάνανε 6 και μένανε 6 βάρδιες το βράδυ, 6 άτομα. Το βράδυ. 6 βάρδιες. Ναι, 6 άτομα για να μπορέσει. Φοβερό.
Αυτό το υπέροχο κόσμημα το οποίο βρίσκεται στην Μύκονο και όπως μπορείτε να διακρίνετε στο βάθος είναι η Τίνος, απέναντι από το νησί της Τίνου είναι ο φάρος της Μυκόνου.